Οι ανακοινώσεις του Πρωθυπουργού που έβαλαν τέλος στα σενάρια για το υποχρεωτικό rapid σε όλους τους εμβολιασμένους για την είσοδό τους στα καταστήματα εστίασης και τα κέντρα διασκέδασης απέτρεψε τα χειρότερα για τους επαγγελματίες της εστίασης που εκτιμούσαν ότι η εφαρμογή ενός τέτοιου μέτρου θα έβαζε τα φόπλακα και σε όσους ήλπιζαν απλώς σε καλύτερες ημέρες, τουλάχιστον τις ημέρες των εορτών. Ο πρόεδρος του Σωματείου Ιδιοκτητών Καταστημάτων Εστίασης Ιωαννίνων, Χρήστος Τάτσης, τόνισε πως θα ήταν παράλογο να εφαρμοζόταν ένα τέτοιο μέτρο, γιατί στην πράξη θα ακύρωνε κάθε επιχειρηματολογία της κυβέρνησης όλο το προηγούμενο διάστημα για τους εμβολιασμένους και τους μη εμβολιασμένους. Ωστόσο, το σημαντικότερο για τους ιδιοκτήτες καταστημάτων εστίασης τόνισε πως είναι η αλματώδης αύξηση του λειτουργικού κόστους των επιχειρήσεων από τις πρώτες ύλες ως την ενέργεια, με τους λογαριασμούς ρεύματος να προκαλούν ήδη αλυσιδωτά ηλεκτροσόκ στους επαγγελματίες. Λόγω και παράδοξο να γίνει για τους εμβολιασμένους να ζητάνε και rapid test, αναιρούσε όλα αυτά που λέγαν μέχρι στιγμής. Και όλα αυτά έρχονται σε μια δύσκολη περίοδο για τον κλάδο, σε μια περίοδο η οποία η πτώση της δουλειάς είναι 80% τις καθημερινές και 50% τα Σαββατοκύριακα. Έρχονται συνεχώς αυξήσεις από το ρεύμα που έχει σχεδόν διπλασιαστεί στα καταστήματα. Είναι ένα πράγμα το οποίο το ακούω καθημερινά από συναδέλφους και έχουν φτάσει στο απροχώρητο. Οι πρώτες ύλες έχουν πάρει όλες αυξήσεις, έρχονται τα πνευματικά συγγενικά δικαιώματα, έρχονται από παντού υποχρεώσεις να πληρώσουμε και την περίοδο που έχουμε τη λιγότερη δουλειά. Εμείς αυτή τη στιγμή, εδώ και ένα μήνα, βρισκόμαστε σε ένα άτυπο lockdown. Ο κλάδος δυστυχώς δεν έχει καμία βοήθεια από τον Ιούλιο και μετά και δεν ξέρουμε την επόμενη μέρα. Ο κόσμος φοβάται να βγει και οι εμβολιασμένοι, υπάρχουν ανεμβολίαστοι, υπάρχουν μεικτές παρέες. Δυστυχώς δεν ξέρουμε την επόμενη μέρα τι θα γίνει. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή πάντως είναι η αύξηση του κόστους, έτσι, του κόστους λειτουργίας, στο οποίο έρχονται να προσθεθούν λογαριασμοί όπως το ρεύμα που δεν είναι απλά αδύνατο να πληρωθούν. Είναι αδύνατο από πολλά καταστήματα που το ρεύμα, ας πούμε, σήμερα με πήρε ένα συνάδελφος για παράδειγμα, το ρεύμα του ήρθε τρεις φορές πάνω από το ενίκιο του. Καταλαβαίνετε ότι είναι αδύνατο να βγουν αυτά τα χρήματα όταν πλήρωνε περίπου στο ενίκιο το ρεύμα και τώρα του τριπλασιάστηκε. Δεν ξέρουμε πόσο και όλες οι ενέργειες έχουν, είτε είναι υγραέριο, είτε είναι πετρέλαιο, είτε είναι ρεύμα, όλα έχουν πάρει αύξηση, όλες οι πρώτες ύλες. Εμείς δυστυχώς δεν έχουμε αυξήσει ακόμα τιμές. Σίγουρα θα αναγκαστούμε από το νέο έτος που αυξάνεται και το πλαστικό, αυξάνονται και όλα, παίρνουν 10 λεπτά πάνω. Σίγουρα θα αυξηθούν οι τιμές για την επιβίωση, όχι για να αυξήσουμε τα κέρδη. Οι επιχειρήσεις εστίασης περιμένουν κάποιο γενναίο μέτρο που θα τους δίνει προοπτική και θα λειτουργήσει ως σανίδα σωτηρίας, τουλάχιστον για τους αμέσως επόμενους μήνες του χειμώνα. Τώρα θα δούμε το αντίθετο. Αυτό πολύ φοβάμαι, θα δούμε το αντίθετο, να κλείνει το ένα μετά το άλλο, εάν δεν υπάρξουν, όπως είπα, μέτρα στήριξης, γιατί έχουμε συνεχώς προστίθονται μέτρα περιοριστικά, προστίθονται μέτρα τα οποία κάνουν πιο δύσκολη την έξοδο στους καταναλωτές, χωρίς αντισταθμιστικά μέτρα προς τις επιχειρήσεις. Αυτό είναι που φωνάζουμε και αυτό είναι που προσπαθούμε να πετύχουμε για να μπορέσουν να επιβιώσουν οι επιχειρήσεις. Φτάνουμε σε μια κρίσιμη περίοδο των Χριστουγέννων, στην οποία τα καταστήματα όλα τα χρόνια, τα προηγούμενα στην κανονικότητα, από τον Δεκέμβριο, από τις 12 Δεκεμβρίου περίπου μέχρι τις 12 Ιανουαρίου, έκαναν το 1 τρίτο του τζίρου, του ετήσιου τζίρου της εστίασης. Αυτός ο τζίρος γινόταν αυτόν τον μήνα. Φέτος μέχρι και τώρα, τη μέρα που μιλάμε, δεν έχουμε καταλάβει αυτές τις γιορτές να λειτουργεί έτσι ο κόσμος. Ας ελπίσουμε ότι θα βγει περισσότερο κόσμος τις επόμενες μέρες, να αυξηθεί λίγο η κίνηση στα καταστήματα, να πάρουμε μια οικονομική ανάσα και να δούμε πώς θα κυλήσει μετά τις γιορτές, να βγούμε όλοι υγιείς πρώτα απ' όλα και να δούμε πώς θα κυλήσει μετά η κατάσταση και από την κυβέρνηση τι θα μπορέσει να γίνει μετά.